Καλημέρα. Ρε, γεια σου ρεκτορά, καλώς όρισες. Τι είναι αυτό το πράγμα που είναι? Α, είναι η σερβιτόρα. Κάνει γιόγκα για να διώξει την αρνητική ενέργεια. Και εδώ πρέπει να κάνει, δεν μπορεί να πάει πάνω στα βουνά, στα πετραχίλια, στις ράχες. Δεν σου έχω πει να βάλεις μπλούζα ρε. Φορά μια μπλούζα ρε, συνέχεια χωρίς μπλούζα ρε. Πώς θα ψήσω εδώ μέσα ρε. Με μπλούζα ρε, βάλει μια μπλούζα ρε. Και έρθει εύκολα σε αυτό. Και ποιος είναι αυτός? Δεν πήγαινε φορά μια μπλούζα ρε. Господи! Да что вы, в конце концов, боже мой! Ρε, σου έχω πει, Θέλεις να τα παρατήσω όλα? Μη με βγάλεις από τα ρούχα μου. Εντάξει, ήρθε ο Έκτορας, τι να το κάνουμε. Αφού δεν μπορώ να ψήσω με τη μπλούζα, γιατί κάνει πολύ ζέστη μέσα. Μπορώ να σας βοηθήσω? Θέλω μια καβουροσαλάτα. Καβουροσαλάτα νομίζω δεν υπάρχει. Μπορεί να Ξέρω διαλέξετε εγώ. κάτι άλλο. Τι έχεις ακόμη να μου φέρεις, τι θα μου πρότεινες? Μια τυροσαλάτα, Πολύ πρωτότυπο. Τίποτα άλλο? σαρδέλα. Σαρδέλα. Ωραία σαρδέλα. Καλά, τι κάνετε ακόμα με αυτό δεν είπατε. Ρε Όλγα, δεν είπατε θα. Τι είναι αυτά, ο καθένας κάνει ό,τι θέλει εδώ μέσα. Έλα, σταματήστε. Σταματήστε καμία φορά να κάνουμε καμία σωστή δουλειά. Για πες ρε παιδί μου, εδώ γίνεται Θέλει ένα ο δίλο. άνθρωπος, άκουτε. Κολοκυθάρια τηγανιτά, τυροσαλάτα, σαρδέλα ψητή, χωριάτικη και νερό. Και ό,τι άλλο Ορίστε, του προτείνουμε τι είναι εμείς. Βαραγγέλη, μαζεύτε τα από εδώ, γρήγορα. Για σκεφτείτε κάτι άλλο ακόμα. Κάτι όμορφο, κάτι ωραίο, γευστικό. Ένα τράψαλο. Φρέσκο είναι. Όχι, δεν είναι φρέσκο, αλλά εμείς έχουμε κατεψυγμένα αλφα ποιότητα. Δυστυχώς ο κατάλογος είναι λίγο λιτός. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι η τυροσαλάτα που θέλατε. Ποιος την έφτιαξε? Πρέπει να ρωτήσω Για ρωτήστε την, ναι. κύριε Μαριλένα. Ένα λεπτό. Να. Μαριλένα, Ναι, η τυροσαλάτα ποιος την έφτιαξε? κανένας έτοιμη είναι. Έτοιμη είναι. Κύριε Έκτορα, η τυροσαλάτα είναι συσκευασμένη. Συσκευασμένη, είχε κουλαμάρα, πες να την κάνει μόνη της. Κύριε Έκτορα, σας έχω και κάτι. Ω Χριστός πάρα και πολύ Παναγία, τι είναι αυτό το ωραίο. πράγμα? Αυτό είναι από την κουζίνα μας, που είπαμε ότι κάτι για έκπληξη. Κάπως έτσι είχε φανταστεί και ο σκηνοθέτης του Alien τον εξωγήινο. Ω Χριστός και Παναγία, τι είναι αυτό το πράγμα? Μάλλον το θράψαλο δεν ήταν ψημένο καλά. Βλέπω το σήκωνε, το κοίταγε, το ξανακοίταγε. Εγώ που το ψήσα. Δεν ξέρω, ρε Λίβη. Τι να κάνουμε τώρα, τι να κάνουμε, να το φάει έτσι όπως είναι. Εγώ ψήνω τόσα χρόνια και ξέρω πώς ψήνω. Εσύ το έκαμε σε αυτό το Ναι, ωραίο πράγμα. μάλιστα, εγώ το έκανα. Έλα μέσα κι εσύ. Ναι. Εσύ και ο Τσάκι Τσάν. Αυτό δεν είναι καλαμάρι, είναι αυτή η ελέφαντα. Εγώ ψήνω και έχω χρόνια που ψήνω. Ναι, Εσύ και μπορεί δεις να αυτά είσαι τα πράγματα. καλός, εσύ Εγώ μπορεί δεν να είμαι. είσαι καλός στο τηγάνι ή στη κατσαρόλα σου. Βάλτε Έλα, το. άντε Τώρα ρε τη άστε διαμά, πάρτε. άντε φύγε από το... Έρχεσαι μέσα και μου πετάς το δικό μου το πιάτο. Ποιος νομίζεις ότι είσαι? Προσβολές εγώ δεν δέχομαι από κανένας. Καταστάσεις του αυτό λέγεται κερατάς και δαρμένος. Δεν ξέρω, εγώ άλλο τα μαζέψω και τα φύγω. Δεν είναι λύση αυτή, ρε Άμα παιδί. εσύ νομίζεις ότι δεν είμαι καλός και δεν ξέρω να ψήσω, να πάω Για σήμερα είσαι έτοιμος? Οι γυναίκες είναι εδώ, όλοι εδώ, είμαστε πανέτοιμοι. Ο δικός μας Ο δικός μας Κόναν, ο Κόναν ο Βάρβαρος. κάνει μπάνιο στην τι παραλία. κάνει μπάνι? Πάμε να τον εφέρουμε τον άνθρωπο. Εντάξει, Κόναν ο Βάρβαρος, ο κλαρινογαμπρός. Κόναν! Τι έγινε? Θα δουλέψουμε? Πότε θα ανάψουμε φωτιά ρε Λίβη? Του Αγίου Ρε πάλι εσύ σήμερα εδώ. Πάλι εγώ, θα σου σπάω τα μέχρι να κάνεις δουλειά. Θα έρθεις? Φίλε, εδώ κάνουμε μπάνιο. Ρε Λίβη, ώρα να ανάψουμε φωτιά, κάτσε στο μπάνιο. Το μπάνιο από το πρωί μπάνιο κάνουμε. Περίμενε εσύ. Δεν υπάρχει αυτό Εδώ που τι ζω. το θέλεις. Τι λες μωρέ, έχουμε κόσμο σε λίγο. Τώρα εμείς εδώ κάνουμε μπάνιο και άμα δεν σ' αρέσει, Ναι, βάλε μαϊό και μπες μέσα. να σου πω, φέρ' τον μέσα δεν πάει άλλο, έλα. Ούτε ένα πάνε δεν μπορώ να κάνω, μου έχουν πρίξει τα Μας έχεις κάνει ρεζίλι εδώ ρε παιδί. Άννη, Μία η ώρα ρε Λίβη. Μία η ώρα που να είχαμε ανάψει φωτιά ρε Λίβη. τι έφερες αυτός που σήμερα πάλι. Γιατί ήρθε να μας βοηθήσει ο άνθρωπος ρε Λίβη.
Ποιος θα με πληρώσει, ο άλλος ή εσύ? Δεν έχει σχέση. Σχέση ότι με έχει κάνει ρεζίλι 2 μέρες. Ναι, αυτός δεν με έκανε ρεζίλ χτες που ήρθε μέσα και μου πέταξε το πιάτο. Εσύ που ήσουνα, με στήριξες? Εσύ με ποιος δουλεύεις, με αυτός Φέραμε εδώ να ή μας με εμένα βοηθήσει. που δουλεύω τόσο χρόνια μαζί σου? Άι παράτα με τώρα, θέλεις να έρθεις, έλα ρε ψευδιά να δουλέψουμε ρε Λιβύε. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα Έκτορα? Μια χαρά. Εσύ? Μετά από φωνές αρκετές, επιτέλους μπήκε στην ψαριά. Και τον έντυσες κιόλας. Το σερφ του λείπει. Βέβαια, μόνο για μπάνιο είναι ο Λίβιο και καμιά γυμναστική. Τίποτα. Η συμμορία της συμφοράς. Στα τους όλα. Πάλε καλά που δεν μαγειρεύουν όλοι με τα βρακιά τους. Λίβιο, βάλε κι άλλα κάρβουνα ρε παιδί μου, παραπάνω κάρβουνα, δεν είναι. Εγώ τα πληρώνω, βάλε κάρβουνα καλά. Γιάννη, για μια παρέα να βάλω κι Δεν άλλα ξέρουμε κάρβουνα. πόσος κόσμος θα έρθει, βάλε κι άλλα κάρβουνα σε παρακαλώ απάνω. Έρχεται ο Γιάννη και μου κάνει παρατήρηση για τα κάρβουνα. Και εγώ που του κάνω οικονομία, αυτός δεν το καταλαβαίνει. Ακόμα μου λέει βάλε κάρβουνα, πόσο κάρβουνα να βάλω? Όχι άλλο κάρβουνα, σταματήστε. Γρήγορα, παιδιά, έχουμε παραγγελία και έχουμε και άλλους εδώ. Αυτή είναι μία παραγγελία. Είναι μια παραγγελία. Για 2 άτομα είναι όλα αυτά. Ναι. Βλέπω την παραγγελία. Ένα κατεβατό. Χριστέ μου, πώς θα μπορέσουμε να τα κάνουμε αυτά? Βέλα. Να σε ρωτήσω κάτι. Μήπως αυτά πόδια να το πιάσεις τώρα, μιας και είσαι καλός κολυμβητής? Μήπως πρέπει να πάτε εσείς κύριε να κατεβάσετε τα ρούχα σας? Εγώ ξέρω, είναι Μήπως πάρα πρέπει πολύ να σημαντικό. κατεβάσετε τα ρούχα σας? Μπανάκι, τάκ, τα πόδι κάρβουνο. Ευχαριστώ. Και το ψωμάκι σας. Μην είστε τόσο αρνητικοί. Πώς κάνουν έτσι οι πελάτες άμα δεν έρχεται αμέσως το φαγητό? Εδώ το καλό φαγητό αργεί. Το ξέρουμε όλοι. Πού το έχει το πόδι? Να πάνε, πάρε τα καλαμάκια. Δεν αυτά καλά. Καλά, λίγο μαύρα. Τι είναι αυτά ρε Λιβιέ? Είναι καλαμάκια αυτά? Λίγο μαυρισμένα. Αυτά είναι καλαμάκια, είναι καλαμάκια να δώσουμε στον κόσμο αυτά. Τι είναι αυτά, δεν καλαμάκια Αυτά δεν είναι είναι? κανένα ρε Λιβιέ τα καλαμάκια. Ρε Λίβιο, είσαι καλά. Ήρθε καλά. Έλα τώρα, Ήρθε δεν καλά. καλαμάκια Αυτά δεν τα είναι καλαμάκια αυτά. θα δώσουμε στον κόσμο. Ας πει σε ποιον θα το δώσουμε. Βάλε άλλο ρε παιδί, σε παρακαλώ πολύ. Βάλε άλλα. Ήρεμα. Βέβαια, όλη μέρα μπανάκι, όλη μέρα ηλιοθεραπεία και μετά όλα. Έτοιμα είναι. Τι είναι αυτό ρε Λιβιέ? Τώρα βγαίνει. Αυτό Τίποτα είναι δεν. για μένα αγόρι μου. Εντάξει, δεν είναι τίποτα. Πώς δεν είναι τίποτα? Ορίστε, ορίστε. Έλα, με ενοχλείτε, παιδιά. Ορίστε. Μόνο εγώ το λέω. Όλοι Μα μόνο είναι που βάζουν δυνατόν και αυτό, φασαρίες είναι- κάνουν. Τι παντόφλες ρε του. γαμμένη που ήταν. Ορίστε, Αν είναι δυνατόν εδώ. ορίστε, πάρτε. Έτοιμο είναι. Πιο καλύτερο πράγμα Δεν από μπορώ, αυτό δεν μπορώ, δεν δεν μπορώ. υπάρχει. Ορίστε, κύριε. Έλα, πέρα, έχουμε παραγγείλει. Αφού είπαμε, νομίζω ότι εσείς δεν έχετε καλή άβρα εδώ. Πραγματικά πρέπει να καθαρίσουμε την άβρα σας εδώ. Ρε Σαβίνα. Αρχίσανε πολύ να μας φέρουν να πάμε. Αλλά όχι μόνο αργήσανε. Γι' αυτό το βλέπω λίγο καμένο. Ξέρω εγώ τώρα. Αυτό για να κοπεί, ξέρεις τι θέλει? Θέλει πριόνι. Πρέπει να περάσει από πάνω το ερπίστρια, μπολντόζα. Καλό κουράγιο, έχετε καλό δόντια φαντάζομαι. Δόντια έχουμε, εντάξει, αλλά τώρα. Άμα τα φάτε θα σας μείνει ένα. Πάμε στον Έκτορα για να μας μιλήσει. Ο Λίβιο πού είναι? Δεν ξέρεις πού είναι. Όπου πάντα. Πάλι στη θάλασσα. Αναρωτιέται ο Γιάννης πού είναι ο Λίβιο. Πού να είναι ο Λίβιο? Ο Λίβιο κάνει ό,τι θέλει εδώ. Ο Λίβιο είναι αρχηγός. Ρε Λίβιο, καλά είσαι μ***ας, δεν είπαμε σήμερα ότι θα πάμε να μας μιλήσει ο Έκτορας. Τι κάνεις εδώ? Πάνω κάνω. Δεν είπαμε χτες ότι δεν έρχομαι. Ρε άντε ετοιμάσου και έλα από μας. Άιντε. Πάμε να βγει. Έλα γρήγορα. Πάμε, δεν Άντε. αλλάζει. Δεν αλλάζει αυτός, δεν αλλάζει. Τελείωνε. Α, καλώς τον. Αποφάσισε ο Λεβέντης. Μπορείς να πεις και ένα ευχαριστώ που απόφασισα και ήρθα. Εγώ θα σου πω ευχαριστώ. Έλα Γιάννη, δεν φτάνει που πήγα, μου την είπανε και όλα. Χάρισε σε έκανα που ήρθα. Εσύ είσαι μέσα, είσαι όλη μέρα έτσι. Ο άλλος είναι όλη μέρα μπάνιο. Συγγνώμη, αυτό σας ενοχλεί εσένα, το μπάνιο μου. Ας το μπάνιο, εσύ το μπάνιο. Λίβιε, Εσύ το διαλογισμό, εσύ Κόψτο τα αυτό το φαγητά. πράγμα. Λίβιε, πρέπει να συγκεντρωθούμε. Ο Λίβιος πού είναι? Πάλι στη θάλασσα. Λίβιο! Γιατί με φωνάζεις πάλι πατσαμπούρο? Φωνάζε εμένα. Γιατί με φωνάζεις εμένα Άντε από πάλι? το... Έλα! Για Έλα, πες. έλα, έλα. Έχεις Δεν βοηθό, μπορώ τι με άλλο. φωνάζεις Δεν μπορώ μαλακό? άλλο, γιατί όλοι Άλλα. δουλεύουν μόνο εσύ. Γιάννη, Λίβιο, στην ψισταριά. δεν μου είσαι από το γάμο. Έλα. Ρε ήσυχα. Έλα, Λίβιο, δεν πειράζει. Πάμε στην ψαριά. Στην ψαριά, ο Λίβιο, άστινε, μην μιλάς. Λίβιο, έχεις ανάψει φωτιά, τι έχεις κάνει? Τέτοια η ώρα να ανάψω. Άναψε τη φωτιά ρε, περιμένουμε Οκ. τον κόσμο, άναψε τη φωτιά. Παγά, φέρε μου λίγο δύο πέτρες από εκεί πάνω. Πάλι όλοι θα... Πάλι όλοι θα Έλα, βγεις έξω έλα και όργα, πάλι. θα με τρελάνεις τώρα.
Εγώ να σε τρελάνω ή να σε σπιάσω στο κεφάλι. Θα μου δώσεις πια λέει. Έρθε μια ώρα. Κοίτα, ορίστε, τα καήκανε πάλι τα καλαμάκια επειδή πρέπει να περιμένω εσένα. Ορίστε, πάρτε αυτά και πάτα. Πάτα, είναι καμένα. Να βάλεις το Θες να σου ρίξω κάτι στο κεφάλι. Αλλά τα που καήκανε. Να τα φας εσύ. Ηρεμήστε, έχουμε τόσο. Ηρεμήστε, έχουμε τόσο. Δεν γίνεται να αφήσω την Όλγα να με βρίζει και εγώ να μην τους απαντήσω. Κονάν! Ξέρεις που είναι τα πιάτα? Όχι. Ξέρει. Δεν ήξερα που πήγαμε πιάτα πίσω και δεν μας έφτασε πιάτα τώρα και τσαντίστηκε. Και τα είπα, Λίβιο, φέρ το πιάτα εδώ. Πάρτα όλα! Πάρτα όλα! Πάρτα τώρα! Πάρτα! Μάζεψε τα! Να το πας στη Ρουμανία. Μάζεψε τα όλα! Είσαστε καλά, Θα ρε μου παιδιά. κάνεις εσύ ένα κουμάντο! Μου ζήτησε πιάτα και τσαντίστηκα, τα πήρα και τα πέταξα μέσα. Όλγα! Δεν είμαι εδώ. Εδώ μάζεψε αυτά. Μάζεψε τούτα. Αχα, μετά εσείς όλα να φύγετε και εγώ όλα να το Μάζεψε κάνω. αυτά γιατί θα στο πετάξω στο κεφάλι. Ρε Όλγα, δεν καταλαβαίνεις επιτέλους. Εκείνο που μας ενόχλησε ήταν το θέμα της κουζίνας και η φασαρία που έγινε μεταξύ των κυριών που ήταν στην κουζίνα. This is the moment, tonight is the night.